φτάσαμε αισίως στη Θεσσαλονίκη. Όπως είδατε, αναχωρήσαμε από την Λάρισα. Αυτό εδώ είναι το δωμάτιο. Αυτός είμαι εγώ. Είναι ένα ωραίο δωμάτιο, έχω να πω. Θα σας το δείξω τώρα. Αυτό εδώ είναι το κρεβάτι στο οποίο θα κοιμηθούμε. Πολύ ωραίο δωματιάκι, χρωματιστό. Και πάμε και μέσα να σας δείξω το σαλόνι. Αυτό είναι Airbnb εν τω μεταξύ, το οποίο έκλεισα με 33 ευρώ τη νύχτα. Αυτό είναι το σαλόνι. Δεν έχω ανοίξει το φως, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Θα σας το ξαναδείξω αργότερα. Αυτό εδώ είναι το hall, που έχει πάρα πολλά βιβλία, τα οποία νομίζω είναι για ντεκόρ, αλλά ενδεχομένως κάποιος να τα διαβάζει κιόλας. Και ναι, λοιπόν, είμαστε εδώ στη Θεσσαλονίκη, ώστε αύριο να πάρουμε το αεροπλάνο για Ρώμη. Θα πάμε σίγουρα να φάμε γύρω και μπουγάτσα. Δεν θα χάσω την μπουγάτσα. Και θα σας ενημερώσω. Θα σας δω σίγουρα στο κέντρο. Bye bye. Έχουμε κατέβει στο ιστορικό κέντρο της Θεσσαλονίκης, όπου λογικό είναι να μην υπάρχει κόσμος αυτή τη στιγμή, διότι έχει πάρα πολύ ζέστη. Νομίζω αυτό μπορεί να φανεί και από το πόσο ήλιο έχει αυτή τη στιγμή στην παραλιακή. Αλλά εντάξει, κοίταξε να δεις. Τουρίστας είμαι για μια μέρα εδώ, δεν μπορώ να μην επισκεφτώ το ιστορικό κέντρο. Εδώ θα δούμε το άγαλμα του Μέγα Αλέξανδρου, ο οποίος είναι συνονόματος με τον αδερφό μου, παρεπιπτόντως. Θα δούμε τον ιστορικό Λευκό Πύργο, ο οποίος, εντάξει, δεν είναι πολύ λευκός πλέον, αλλά τι να κάνεις, συμβαίνουν αυτά. Θα δούμε και πολύ γυμνασμένους τύπους από πίσω μου, να δείχνουν τα μπράτσα τους, δεν ξέρω αν μπορείτε να τον δείτε. Και θα δούμε και καραβάκια. Πολύ ωραία. Καραβάκια στο Αιγαίο. Σαφώς και αστείευομαι για το χρώμα, έτσι. Ο Λευκός Πύργος είναι όσο λευκός θα μπορούσε να είναι μετά από τόσα χρόνια. Η αλήθεια είναι ότι έχει μείνει ένα μέρος του, όπως το βλέπω και από εδώ. Οπότε εντάξει, θα μπορούσε να πεις ότι είναι καλά διατηρημένος. Το γεγονός ότι αγώνες του ΠΑΟΚ και η σημαία του ΠΑΟΚ έχουν προβληθεί πάνω στο Λευκό Πύργο με προβληματίζει. Να είμαι ειλικρινής, σαν οπαδόν της ΑΕΚ. Αλλά εντάξει, θα το δεκτώ, επειδή υποτίθεται ότι η Θεσσαλονίκη είναι γεμάτη παουτζίδες, αν και υπάρχει και ο Άρης. Άρης είσαι. Εντάξει, τέλος πάντων. Ωραίο αξιοθέατο. Και έχει και αεράκι, οπότε είμαστε κομπλέ. Δεν υδρώνουμε. Γεγονός που δεν πρέπει να ξεχάσετε είναι ότι για τους Ευρωπαίους πολίτες 25 ετών και κάτω η είσοδος στο Λευκό Πύργο είναι ελεύθερη. Εντελώς ελεύθερη, μιλάμε δωρεάν. Οπότε μπορείτε να έχετε μια πολύ ωραία θέα και να δείτε και τα κοιμήλια της ιστορίας της Θεσσαλονίκης μέσα στο Λευκό Πύργο.
Εντάξει, σίγουρα δεν είναι όσο πλούσια συλλογή όσο θα βρείτε στο Αρχαιολογικό Μουσείο, στο οποίο δεν πήγα, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα έχει μεγαλύτερη συλλογή. Όμως η θέα αξίζει και σίγουρα, αφού είστε εδώ συνελεύθεροι, θα πρέπει να επισκεφτείτε. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο νέο μου πανεπιστήμιο, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Θα το χαρακτήριζα επαρκές, σίγουρα όχι ικανοποιητικό. Κάπως βρώμικο, αλλά εντάξει, δεν μπορώ να έχω και πολλές απαιτήσεις, γιατί και το Πολυτεχνείο έτσι μοιάζει, οπότε... Ξέρεις, σίγουρα είναι ικανοποιητικό για τα δεδομένα της ελληνικής πανεπιστημιακής ζωής. Αλλά δεν θα έρθω εδώ, οπότε θα με βρείτε στο Πολυτεχνείο. Επίσης, δεν έχω δει πουθενά άγαλμα του Αριστοτέλη μέχρι τώρα και είμαι πάρα πολύ απογοητευμένος. Ελπίζω να βρω ένα. Γιατί θα ήθελα πάρα πολύ να δω τον Αριστοτέλη στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό κομμάτι του. Επιτέλους, φίλες και φίλοι, βρήκα τον Αριστοτέλη τον Μέγα, τον καλύτερο φιλόσοφο, σίγουρα καλύτερο του Πλάτωνα, για όλους τους φίλους μου τους θεωρητικούς. Είναι ο Μέγας, ο καλύτερος, ο θετικός φιλόσοφος, τον έχουμε όλοι στην καρδιά μας, κυρίως εγώ. Είναι εδώ, τον βλέπεις και θαυμάζεις, η ψυχή σου αγαλιάζει. Απολαύστε τον. Ακόμη πριν βγουν οι βάσεις, επισκέπτομαι τη νέα μου σχολή. Όχι, εντάξει, δεν είναι σίγουρο. Ενδεχομένως να περάσω και Αθήνα, αλλά οι πιθανότητες δεν είναι με μένα. Αν και όταν βγει αυτό το βίντεο, πες να ξέρουμε που πέρασα και να γελάτε, αλλά ναι. Εδώ είναι η Πολυτεχνική Σχολή Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, από την οποία θα πάρω μετάγραφη στην Αθήνα, οπότε μην αγχώνεστε καν, απλά εντάξει. Ήρθα να τη δω, θα της πω ένα γεια, ξέρετε, έτσι, για τα τυπικά ρε παιδί μου. Αλλά ωραία είναι, εντάξει. Μοιάζει με το Πολυτεχνείο, οπότε και εδώ να έρθω δεν θα με πειράξει. Να μην ξεχάσω να σας ενημερώσω για τις τιμές των εισιτηρίων στο λεωφορείο, οι οποίες ανέρχονται για μία διαδρομή στα 90 λεπτά για το κανονικό εισιτήριο και στα 45 λεπτά για το μειωμένο, το οποίο πολλές κατηγορίες μπορούν να πάρουν. Οπότε οι τιμές νομίζω είναι πάρα πολύ προσιτές στο λεωφορείο και το λεωφορείο το οποίο, ανάλογα το λεωφορείο που θέλετε, περνάει αρκετά συχνά, οπότε θα πω ότι οι συγκοινωνίες της Θεσσαλονίκης είναι αρκετά καλές, ακόμη και αν δεν υπάρχει μετρό. Τις θεωρώ επαρκής, θα έλεγα.
Έχουμε φτάσει στη Ρώμη. Αυτό είναι το δωμάτιο. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Επισκεφτήκαμε την Villa Borghese και την Πιάτσα της Σπάνια, σαν τα δύο πρώτα μέρη πριν φτάσουμε στο ξενοδοχείο. Η Villa Borghese ήταν ωραία, αλλά επειδή είχε πάρα πολύ ζέστη, καταλαβαίνετε ότι υδρώσαμε λίγο. Και η Πιάτσα της Σπάνια το ίδιο, είναι καταπληκτική, αλλά λόγω της ζέστης δεν τη χαρήκαμε πάρα πολύ. Τώρα που έχει κατέβει η θερμοκρασία, θα ξαναπάμε προφανώς. Θα φάμε από το παστιφίτσιο, το οποίο προτείνει ο Απονομάροφ, μακαρονάκια. Και θα σας δω εκεί. Αυτό είναι το μετρό της Ρώμης. Βρισκόμαστε στην Πιάτσα της Σπάνια, εδώ μπορείτε να τη δείτε από πίσω μου. Εδώ κάθονται πάρα πολλοί, είτε τουρίστες, είτε Ιταλοί ντόπιοι. Δεν μπορώ να τους ξεχωρίσω, οπότε δεν μπορώ να σας πω. Όπως ακούτε, έχει πάρα πολύ φασαρία. Αλλά είναι μια πολύ ωραία έτσι, πλατιούλα, με ένα πάρα πολύ ωραίο συντριβάνι. Και άμα ανέβετε τα σκαλάκια της Πιάτσα της Σπάνια, μπορείτε να πάρετε μια πολύ ωραία θέα. Τόσο της Ρώμης, σαν πόλη, αλλά και της πλατείας. Βρίσκομαι στην Fontana di Trevi, η οποία όπως μπορείτε να δείτε, δεν ξέρω βασικά αν μπορείτε να το δείτε, αλλά θα σας το δείξω σίγουρα, είναι φύσκα αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω τώρα αν είναι μόνο Ιταλοί εδώ, λογικά θα είναι 100.000 τουρίστες σαν και εμένα. Άμα κολλήσει κορονοϊό, όχι ρε, έχω κάνει το εμβόλιο, αλλά όποιος κολλήσει κορονοϊό από εδώ πέρα, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά γιατί συνέβη αυτό. Αυτή είναι η Fontana di Trevi, είναι πραγματικά ένα έργο τέχνης. Προτείνω σίγουρα, προφανώς να έρθετε άμα περάσετε από τη Ρώμη. Βρισκόμαστε στη λίμνη, στο ποτάμι του Τίβερη. Λίμνη, πω. Εντάξει, δεν είμαι καλά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αυτό είναι λοιπόν το ποτάμι του Τίβερη. Πίσω μου δεν ξέρω αν φαίνεται αυτή τη στιγμή, ελπίζω να το βλέπετε, θα σας το δείξω μετά σε πολύ ωραίο βιντεάκι. Βρίσκεται το Βατικανό, είναι η Βασιλική του Άγιου Πέτρου εδώ προς τα πίσω. Είναι τόσο επιβλητική που φαίνεται, φανταστείτε, αυτή η απόσταση πρέπει να είναι τουλάχιστον 2 χιλιόμετρα, μην πω και 3, και όμως φαίνεται από εδώ η κορυφή της. Ο ποταμός είναι πάρα πολύ καθαρός, όπως τον βλέπω. Εντάξει, μπορεί την ημέρα όντως να είναι λίγο πράσινος, αλλά εντάξει, από ποτάμι πόλης δεν περιμένω και κάτι καλύτερο. Και είναι πάρα πολύ ωραίο στη νύχτα με τα φωτάκια του και γενικότερα, εντάξει, δεν θα τον έλεγα βρώμικο, όπως για παράδειγμα ο Δούναβης στη Βιέννη, ο οποίος έχει βρωμίσει. Ο συγκεκριμένος είναι προσεγμένος και στις άκρες του. Προσέξτε γιατί εδώ το νερό κάνει 80 λεπτά την μπάτσα. Εντάξει, θα σταματήσω να γκρινιάζω κάποια στιγμή για την τιμή των νερών, αλλά εντάξει, με τσούζει είναι αλήθεια λίγο. Αυτά λοιπόν από τον Τίβερη. Το Βατικάνο θα το δούμε σε μεγαλύτερη λεπτομέρεια αύριο ή μεθαύριο. Θα το δούμε. Έτσι κι αλλιώς είναι κοντά στο ξενοδοχείο, οπότε θα συμβεί. Τσάου. Λοιπόν, βρίσκομαι στο ιστορικό κέντρο της Ρώμης. Το οποίο, θα είμαι ειλικρινής, είναι πάρα πολύ ωραίο, εντάξει. Δηλαδή, σε σχέση ειδικά με το δικό μας κέντρο, έχει κάποια πλεονεκτήματα. Δηλαδή, σίγουρα τα κτίρια είναι πολύ πιο επιβλητικά, πολύ πιο ωραία κλασική αρχιτεκτονική.
Και επίσης υπάρχουν πάρα πολλά σκουτεράκια τα οποία τα διώξαν από την Αθήνα, διότι προφανώς δεν θέλουν να έχουμε affordable transportation. Και εκτός αυτού υπάρχουν πάρα πολλές πλατείες οι οποίες περιτριγυρίζονται από πεζοδρόμια και πλακώστονται τους δρόμους, οι οποίοι, ξέρετε, από αισθητικής άποψης είναι πολύ πιο ωραίοι. Θα σας δώσω βέβαια μια γεύση με εικόνες, αλλά σίγουρα υπερτερεί για λίγο της Αθήνας, σίγουρα η Αθήνα υπερτερεί κατά λίγο όσον αφορά το ιστορικό περιεχόμενο, δηλαδή θέλω να πω όσον αφορά την, τα μνημεία τα οποία έχει, τα οποία είναι πολύ μεγαλύτερης ιστορικής σημασίας. Αν και βέβαια το Πάνθεο και το Κολοσσέο μπορούν να συγκριθούν με την Ακρόπολη, αλλά η Ακρόπολη ίσως είναι καλύτερη, εγώ θα έλεγα, δηλαδή περισσότερο σημαντική στην ιστορία. Καλησπέρα από την μαγευτική πιάτσα της Σπάνια, εδώ που το απόγευμα ο κόσμος ήταν πάρα μα πάρα πολύ, ήταν τίγκα φουλ έξτρα. Αυτή τη στιγμή έχει αλατωθεί πάρα πολύ ο κόσμος που την επισκέπτεται. Υποθέτω πως το βράδυ, επειδή είναι και τα ωραία παιδιά με τα μπλε εδώ από πίσω μου, να τα δούμε, να τα εδώ, δεν ξέρω αν φαίνονται τώρα. Τα παιδιά θέλουν να πιούν και μάλλον τους αφήνουν, δεν ξέρω κιόλας. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραία και το βράδυ. Το βράδυ ειδικά νομίζω είναι καλύτερη από ό,τι το απόγευμα. Σίγουρα να την επισκεφτείτε. Και μπορείτε να φάτε και στο Παστιφίτσιο, το οποίο κάνει πολύ ωραία μακαρόνια τα οποία έφαγα το μεσημέρι. Μπορεί να σας τα δείξω αυτά. Πάντως πολύ ωραία η πιάτσα της Σπάνια, παιδιά. Ειδικά για να χαλαρώσει, να κάτσει εδώ δίπλα στο συντριβάνι, το οποίο μπορείτε να το δείτε εδώ πίσω μου. Θα σας το δείξω κιόλας. Πάρα πολύ ωραία. Σίγια. Για σας την Φοντάνα τη Τρέβι και το βράδυ, η οποία είναι πολύ πιο ωραία προφανώς τη νύχτα. Σας προτείνω να έρθετε τη νύχτα αντί για το πρωί, είναι πολύ πιο ωραία και μάλιστα έχει και λιγότερο κόσμο από ότι το απόγευμα. Βασικά το πρωί δεν έχω έρθει, αλλά το απόγευμα σίγουρα έχει λιγότερο κόσμο. Ακούτε ένα δεν ξέρω άμα είναι ελληνικό αυτό. Αλλά τέλος πάντων, ναι, να έρθετε τη νύχτα, εγώ το προτείνω, είναι πολύ καλύτερα. Εδώ τη βλέπετε από πίσω μου, θα έχω και πιο ωραία πλάνα. Σίγια. Βρισκόμεθα στο ιστορικό Κολοσσέο, το οποίο είναι καταπληκτικό, αλλά πρέπει να σας πληροφορήσω πως εδώ πέρα δεν το περίμενα, αλλά είναι πάρα πολύ γύφτη, πάρα πολύ γύφτη, και έχουν, πώς να σας το πω, όπως στην Ελλάδα έχουμε αυτούς τους γύφτους που πουλάνε κάτι παιχνίδια 5 ευρώ να πούμε και τα πετάνε στον αέρα, εδώ έχουν και πουλάνε τούρους με οδηγό, έτσι. Οπότε σας παρακαλώ, μην εμπιστευτείτε αυτούς απ' έξω. Θα μπείτε μέσα κανονικά, θα πάτε εκεί που μπαίνει όλος ο κόσμος και θα κλείσετε online το εισιτήριο από πριν για το Κολοσσέο. Αυτοί θα σας πούνε ότι δεν υπάρχουν εισιτήρια προφανώς, αλλά εσείς θα τα κλείσετε online και είστε όλα κομπλέ. Μην την πατήσετε, κρίμα είναι, γιατί ούτε εμείς την πατήσαμε. Και εντάξει, Έλληνες είμαστε, δεν γίνεται να την πατάμε τόσο εύκολα. Θα σας δω μέσα.
Μπήκαμε μέσα στο Κολοσσέο, αυτή τη στιγμή είναι από πίσω μου η αρένα και προς τα εκεί είναι οι θέσεις, εδώ κάπου, και προς τα εκεί έχει. Θα σας το δείξω λίγο πιο μετά, εδώ από πίσω μου προς τα κάτω είναι εκεί που φυλάσσονταν οι τίγρες και τα λιοντάρια πριν γίνουν οι μάχες μεταξύ τους, αλλά μάλλον και όλοι οι φυλακισμένοι οι οποίοι μπαίναν στην αρένα και ρίσκαραν τη ζωή τους. Βασικά δεν τη ρίσκαραν, άλλοι τη ρίσκαραν με αυτούς. Αλλά τέλος πάντων, ναι, το Κολοσσέο είναι πάρα πολύ όμορφο. Ένα θαύμα της αρχιτεκτονικής θα έλεγα. Πολύ μεγάλο. Και έχει και πάρα πολύ ωραίο καιρό τώρα, οπότε είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από αυτή μου την επιλογή. Βρισκόμαστε στη Ρωμαϊκή αγορά, η οποία μοιάζει αρκετά με αυτή που έχουμε στην Αθήνα. Σίγουρα δεν είναι ίδια, είναι νομίζω αρκετά μεγαλύτερη, έχει αρκετά περισσότερα σωσμένα έτσι μέρη, σωσμένους κίονες, σωσμένα έτσι καθίσματα, σωσμένους κήπους. Από πάνω ήταν ένας ιταλικός κήπος. Εντάξει, δεν ήταν ιδιαίτερη σημασία, οπότε θα σας τον δείξω κιόλας. Και δεν προτείνω να πάτε να κάνετε βόλτα, γιατί σηκώνει και άμμο, ειδικά φανταστείτε ακόμη και το καλοκαίρι, φανταστείτε άνοιξη και χειμώνα, ας πούμε. Πάντως η κήπη είναι πολύ ωραία. Και το πιο σημαντικό, με την είσοδο στο Κολοσσέο μπορείτε να μπείτε και, και στη Ρωμαϊκή αγορά, οπότε σίγουρα να το κάνετε. Να κάνετε μια βόλτα, άμα δεν έχει ήλιο, έτσι, γιατί τώρα έχει συννεφιά, οπότε είναι κομπλέ. Άμα έχει ήλιο, δεν νομίζω να περάσετε πολύ καλά εδώ. Οπότε, να το δείτε αυτό. See ya. Μάγκες, άμα θέλετε ταβέρνα στη Ρώμη, σας έχω εγώ φτιαγμένους εδώ να πούμε, θα γίνει, της πόπης θα γίνει. Εδώ έχει μια καταπληκτική ταβέρνα, θα στη δείξω τώρα, είναι απίθανη, μιλάμε δηλαδή. Έχω δει ταβέρνες και ταβέρνες, δηλαδή εντάξει, κοίταξε, σε εξωτερικό χώρο, πολύ ωραία, πέτρινες κατασκευές, καρέκλες πέτρινα τραπέζια, πολύ παραδοσιακή, θα σας τη δείξω τώρα. Θα μου πεις τώρα, είναι αυτό ταβέρνα, Ρεμνικό, άσε ρε, μας κοροϊδεύεις, για δες λίγο τι λέει εδώ. Περίμενε, ούσουμε ένα λεπτό, να σου δείξω. Πρόσεξε, τι λέει εδώ. Σε κοροϊδεύω τώρα. Μήπως σου λέει αλήθεια, να, τι ταβέρνα εδώ. Και άμα δεν με πιστεύεις, γιατί είναι στα αγγλικά, μπες στο Google και κοίτα το. Οπότε άμα θέλετε ταβέρνα στη Ρώμη, εδώ είστε. Είστε φτιαγμένοι. Κάθεστε εδώ στο υπαίθριο, καταπληκτικά είναι. Έχετε και όλους τους τουρίστες εδώ, άμα θέλετε να κάνετε κλασικό ελληνικό καμάκι σε τουρίστριες, τουρίστες, ο καθένας ό,τι γουστάρει, μπορείτε. Λοιπόν, βρίσκομαι στο κέντρο του καθολικού χριστιανισμού, προφανώς στο Βατικανό, που είναι μια άλλη χώρα, ανεξάρτητη από την Ιταλία. Εντάξει, βέβαια δεν ξέρω το νομικό καθεστώς της, θα ενημερωθώ και θα σας πω, αλλά από ό,τι έχω καταλάβει, δουλεύει όπως το Άγιο Όρος. Δηλαδή, είναι εντελώς ανεξάρτητο και κάνει ό,τι γουστάρει, έχει τους δικούς τους νόμους κτλ. Αν και βλέπω ότι έχει αστυνομία, δεν ξέρω αν είναι η Δημοτική Αστυνομία του Βατικανού ή αν είναι της Ρώμης, εμένα μου φαίνεται ότι είναι η ίδια με της Ρώμης, αλλά εντάξει, θα υποθέσω ότι επειδή δεν πολύ ενδιαφέρονται εδώ στο Βατικανό, φέρνουν την αστυνομία της Ρώμης να αστυνομεύσει εδώ το χώρο της χώρας του Βατικανού.
Εντάξει, καταπληκτική πλατεία, πολύ μεγάλη. Πολλά λεφτά τέλος πάντων φαίνεται ότι ξοδεύτηκαν σε αυτή την πλατεία εδώ του Βατικανού. Απλά, πάρα πολύ απλά. Δηλαδή να έρθετε να κάτσετε κιόλας, μπορείτε να κάτσετε εκεί στα σκαλιά, στον Οβελίσκο, στην πλατεία του Αγίου Πέτρου. Μπροστά μου είναι, μπροστά μου είναι η Καθολική Εκκλησία του Αγίου Πέτρου, Βασιλική νομίζω τη λένε. Δίπλα μου εδώ είναι το Παλάτι των Αποστόλων, το οποίο ήταν η κατοικία του Πάπα. Τώρα δεν ξέρω αν είναι πια. Θα ενημερωθώ και γι' αυτό. Γενικότερα υπάρχουν πάρα πολλά αγάλματα πάνω στις σκεπές. Και νομίζω ότι η είσοδος στη Βασιλική για να πας και πάνω στην ταράτσα είναι 8 ευρώ η κανονική και 6 ευρώ η μειωμένη. Οπότε μάλλον θα πάμε, γιατί αξίζει, αν και νομίζω ότι έχει μεγάλη ουρά από ό,τι βλέπω εδώ. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, έτσι είναι ο τουρισμός. Εντάξει, εγώ ξέρετε ότι δεν είμαι θρησκευόμενος, οπότε δεν έχω ενθουσιαστεί και πάρα πολύ. Αλλά σίγουρα είναι επιβλητικά κτίρια, πολύ ωραία αρχιτεκτονική και πάρα πολύ έτσι καθαρά και προσεγμένα. Σίγουρα να έρθετε στο Βατικανό αξίζει, έτσι να δείτε τι παράγει ο καθολικισμός. Αυτά από μένα από εδώ, θα δείτε πλάνα. Σίγια. Λοιπόν, βρίσκομαι στην ουρά. Φορά τη μάσκα μου, μην πάθω κορονοϊό. Ναι, είμαι εμβολιασμένος, αλλά εντάξει, δεν σημαίνει κάτι αυτό. Μπορεί να πάθεις και να τον περάσεις ελαφρά. Τέλος πάντων, είμαι στην ουρά. Τελικά δεν είναι πάρα πολύ μεγάλη, είναι κομπλέ. Και πάει σχετικά γρήγορα. Τελικά μπορείς να μπεις μέσα στη Βασιλική του Αγίου Πέτρου δωρεάν, χωρίς κανένα εισιτήριο. Ωστόσο, άμα θέλεις να πας στην οροφή, που δεν ξέρω τώρα με τον κορονοϊό, αν μπορεί να συμβεί. Βέβαια, αυτό το βίντεο μπορείτε να το βλέπετε όταν θα έχουμε ξεμπερδέψει με τον κορονοϊό, αν ποτέ γίνει αυτό. Οπότε, τέλος πάντων, είναι 10 ευρώ το εισιτήριο άμα θες να πας με το ασανσέρ, ενώ είναι 8 άμα θέλεις να πας με τις σκάλες, οι οποίες είναι 551, το οποίο νούμερο δεν ξέρω αν είναι μεγάλο, αλλά για να το λένε, λογικά είναι. Οπότε, άμα πάω πάνω με τις σκάλες, καταλαβαίνετε ότι μπορεί και να με χάσετε από καρδιακό επεισόδιο. Όχι ρε, ρε, είμαστε γυμνασμένοι. Δεν βλέπετε εδώ. Αυτά λοιπόν για την ουρά στο Βατικανό. Να μπείτε μέσα αφού είναι δωρεάν, σίγουρα. Τώρα, άμα θέλετε να πάτε πάνω, θα εξαρτηθεί από το πόσους ακόλουθους έχετε στο Instagram και πόσες φωτογραφίες θέλετε να βγάλετε. Λοιπόν, φίλοι μου, ήρθαμε να φάμε στο Τραβεστέρε, άμα το λέω σωστά. Σας προτείνω ανεπιφύλακτα, άμα θέλετε να φάτε αυθεντική ιταλική πίτσα σε καλή τιμή, να έρθετε στο Πίτσα Τριλουσία. Θα σας το βάλω και στην περιγραφή. Παιδιά, είναι γαμάτη πίτσα. Ειδικά η πίτσα καρμπονάρα, δηλαδή την προτείνω σε όλους. Και δεν ξέρω, είναι πάρα πολύ χορταστική. Σε τιμή από 3 έως 5 ευρώ ανάλογα το πόσο μεγάλο κομμάτι θέλετε. Μπορείτε να την κάνετε και σαν σάντουιτς,
Ουσιαστικά αυτοί τι κάνουν, το διπλώνουν και ουσιαστικά είναι μια πίτσα σάντουιτς. Θα σας δείξω λοιπόν το μαγαζί, να έρθετε, το προτείνω.